Μόνος σου είσαι? Κάμε τέτοια βροχή που πηγαίνεις. Στο κρεβάτι σου έπρεπε να είσαι τώρα. Και να ζητάνε τις κουβέρτες. Τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Γιατί συμβαίνει? Δεν είμαι καλά. Κάνε, παίρνω. Τι έγινε? Γιατί κάτι έγινε, να πάρεις εσύ τους δρόμους στην Νυχιάτικα? Ο Άγγελος ήρθε. Και όχι μόνο. Πάτη, τι σου τάξε πάλι, δεν μπορώ να φανταστώ. Τον ουρανό με τα άστρα ήδη τον έχει τάξει. Ναι, δεν μου έταξε μόνο, μου έδωσε κιόλας. Τι σου δώσε? Ένα παιδικό δωμάτιο. Τι? Ένα ολόκληρο παιδικό δωμάτιο. Ήρθε ο υπάλληλος με ένα σωρό πράγματα, δεν ήξερα τι να του πω. Τον έδιωξα βέβαια και αυτόν και τα καροτσάκια του. Δεν το δέχτηκες δηλαδή? Την ηλίθεια είναι. Αυτό να τον διώχνω και τα δώρα του να τα κρατάω. Αλλά μετά ήρθε κι αυτός. Τι, για να τσεκάρει? Δεν ξέρω, κάνε κάτι. Κάνε κάτι με αυτόν γιατί κοντεύαν την πλαφόν. Μα τι να κάνω ρε, γιατί να τον τραβήξω από τα αστεία, ας πούμε, κηδεμόνος σου είμαι. Ναι. Για να παρακολουθείς τη ζωή μου από το πρωί μέχρι το βράδυ, όχι μόνο και δαιμόνας μου και μπαμπούλας γίνεσαι. Άρα για να κάνεις κάτι για τον Άγγελο. Regina, με τον Άγγελο είμαστε στα μαχαίρια, το ξέρεις πολύ καλά. Και δεν μασάει, και αυτό το ξέρεις πολύ καλά. Είπα, τι θες να κάνω τώρα, να το σκοτώσω? Δίκιο. Αλλά κι εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Χτυπάει το κουδούνι και τεινάζομαι. Σύνδρομο καταδίωξη κοντεύω να πάθω. Δώσ' μου κάτι να πιω. Τι λες τώρα, έχεις τρελαθεί? Μια γουλιά. Δεν θα πάθει τίποτα το παιδί με μια γουλιά. Πιο πολλά παθαίνει με μια μάνα συνέχεια στα πρόθυρα νευρικής κρίσης. Εντάξει. Δεν μπορούσα να ξαπλώσω αυτό τον καναπέ και να κλείσω τα μάτια. Δεν ήρθες για τον Άγγελο μόνο. Απλά δεν μπορώ να κάθομαι σπίτι μου μόνο. Σε χρειάζομαι. Και μια και μιλάμε για γυναίκες, έτσι για ποικιλία. Άντε, Δηλαδή ο Άγγελος ήταν το πρόσχημα για να είσαι εδώ. Τώρα δεν καταλαβαίνεις ή κάνεις ότι δεν Εσύ καταλαβαίνεις? τι προτιμάς από τα δυο? Το λες αυτό γιατί δεν ξέρεις πώς αισθάνθηκα όταν έκανε αυτό ο Άγγελος για το παιδί. Για το παιδί μας. Και εγώ να λέω γιατί να μην είναι ο Στράτος. Κόφτο, Regina. Γιατί να μην μου τα Κόφτο, κάνει ο λέμε. Στράτος, να μην τα κάνει για μένα όλα αυτά ο Στράτος. Δεν μου λες τι έχεις πάθει τώρα, Η ίδια παράλλαχτη ιστορία. Εγώ να ρίχνω τον εγωισμό μου στα πόδια σου και εσύ να μην καταλαβαίνεις τίποτα. Regina, προσπαθώ να κάνω ό,τι μπορώ για να διορθώσω την κατάσταση. Ό,τι μου επιτρέπει η υπόλοιπη ζωή μου. Γιατί έχω και υπόλοιπη ζωή, αν το θυμάσαι. Δεν είμαι ξεκρέμαστος. Ξεκρέμαστος όπως εγώ. Φτερός στον άνεμο. Και εγώ στη θέση σου πιο άνετη θα ήμουν, αλλά εγώ σε χρειάζομαι. Εσύ, Regina, δηλαδή... Δεν βρίσκω Άγγελο, ειλικρινά σου. Όσο περνάει καιρός τα πράγματα γίνονται χειρότερα. Η έλλειψή σου μεγαλύτερη. Και όταν πέφτει η νύχτα η απουσία σου. Τόσο που περνάει από το κορμί στην ψυχή. Και βουλιάζω. Θα σου πω. Αυτά μην τα λες. Το καταλαβες? Ούτε σε μένα ούτε σε σένα. Δεν το κάνω επίτηδες. Απλά δεν μπορώ να το ελέγξω πια. Σ' αγαπάω. Ναι, αλλά εγώ... Ξέρω. Τώρα. Έχεις ξεφύγει τελείως. Έχω ξεφύγει. Και χρειάζομαι βοήθεια, Στράτο. Ναι, καλά, αυτό που χρειάζεται είναι να πας σπιτάκι σου να κοιμηθείς. Τίποτα άλλο δεν χρειάζεται. Εντάξει. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να κάνεις άλλα όνειρα. Σε λίγο καιρό θα γίνεις μάνα. Αυτό είναι πιο σημαντικό από αυτό που νιώθεις αυτή τη στιγμή. Ή καλύτερα από αυτό που νομίζεις ότι νιώθεις. Οκ.